Ιερά Μονή Ζωγράφου είναι μία από τις παλαιότερες του Άγιον Όρος και κατέχει την ένατη θέση στην ιεραρχία των αγιορητικών μονών. Βρίσκεται σε ελαφρά επικρινή λόφο στα βάθη της Χερσονήσου του Άθο, ανάμεσα σε ένα πυκνό γραφικό δάσος και δεν είναι ορατό από την ακτή. Όλοι οι προσκυνητές που φτάνουν στο μοναστήρι από την Ουρανούπολη κάνουν μία στάση στο λιμάνι της Μονής, το οποίο θεωρείται ένα από τα μεγαλύτερα λιμενικά συγκροτήματα στο Άγιον Όρος. Περιλαμβάνει 2 παρατηρητήρια, τα οποία χτίστηκαν το 15ο αιώνα από τον ηγέμονα της Μολδαβίας Στέφανο το Μέγα και το γιο του Μπογκδάν, ένα μεγάλο ναό χωρίς κύονες, αποθήκες, ανεμόμυλο, οικίες για τους εργαζόμενους, καθώς και αστυνομικό και τελωνειακό σταθμό. Από τη μοναστική προβλήτα μέχρι το μοναστήρι, κατά μήκος του φαραγγιού που καλύπτεται από αϊθαλή βλάστηση, μας οδηγεί ο δρόμος. Μετά από 1 ώρα περπάτημα στο εσωτερικό της Χερσονήσου, ενώπιον των προσκυνητών αποκαλύπτεται ένα μοναστηριακό συγκρότημα που μοιάζει με μεσαιωνικό κάστρο. Η ευρύχωρη αυλή της Μονής, στην οποία βρίσκονται 2 εκκλησίες, περιβάλλεται από όλες τις πλευρές, από οικιστικά κτίρια και έχει φαρδιές πύλες στη βόρεια πλευρά. Σήμερα είναι η μέρα της Μεγάλης Παρασκευής και οι μοναχοί του μοναστηριού ετοιμάζονται για τη Θεία Λειτουργία, αφιερωμένη στη μνήμη των σωτήριων για τους χριστιανούς πονθών και τη Σταύρωση του Ιησού Χριστού. Με την ευλογία του ηγουμένου του μοναστηριού, Αρχιμανδρίτη Αυρωσίου, πηγαίνουμε στην ακολουθία του Μεγάλου Εσπερινού, στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου. Αν και αυτή η λατρεία διακατέχεται από λύπη για τον θάνατο του Σωτήρος, προετοιμάζεται ωστόσο τους πιστούς για τον επερχόμενο Πάσχα. Κατά τη διάρκεια του Μεγάλου Εσπερινού τελείται η ιεροτελεστία, κατά την οποία βγάζουν το σάβανο του Χριστού από το βωμό στο μέσον του Ιερού Ναού και μετά από το θυμιάτισμα που τελείται εις τριπλούν, το σάβανο αποθέτεται στον προετοιμασμένο τάφο που παραμένει μέχρι και την αγρυπνία του Πάσχα. Στο κέντρο της Συνδώνης τοποθετείται το Ευαγγέλιο και ο Σταυρός. Η Συνδώνη, συστατικό μέρος ολόκληρης της λειτουργίας, συμβολίζει το ύφασμα που χρησιμοποιήθηκε ως σάβανο. Σε αυτό εναποτέθηκε και τυλίχθηκε ο Ιησούς Χριστός μετά από την αποκαθήλωσή του από τον Σταυρό. Αποτελεί για εμάς ένα δυνατό σύμβολο για την προσφορά του Ιησού Χριστού σε ολόκληρη την ανθρωπότητα. Τα πάθη και ο θάνατος που άνοιξαν για μας την είσοδο στον Παράδεισο και μας έδωσαν ελπίδα για τη μεταθάνατον συνάντηση με τον Κύριο. Οι ιερείς και οι μοναχοί της Μονής, αλλά και οι προσκυνητές, τελούν προσκύνημα και φιλούν το σάβανο.
Η συνδόνη διακοσμείται με διάφορα χρώματα ως σύμβολο του πένθους για τον Ιησού Χριστό και ο τόπος ευλογείται με χρήσμα ευχαριστίας. Στο μέσο της βαθιάς νύχτας αρχίζει ο όρθρος του Μεγάλου Σαββάτου. Η ίδια η λειτουργία αποτελεί ευλαβική αγρυπνία μπροστά στον τάφο του Σωτήρα και συγκινητικό επιτάφιο ύμνο προς τον Κύριο Ιησού Χριστό που υπέφερε για μας. Στον όρθο του Μεγάλου Σαββάτου ψέλνεται το 17ο κάθισμα. Με κάθε στίχο του καθίσματος ψέλνονται ταφικοί ύμνοι ή εγκόμια, φιερωμένα στον λυτρωτικό κατόρθωμα του Σωτήρα. Αυτά τα εγκόμια αντιπροσωπεύουν με το περιεχόμενό τους έναν υπέροχο συνδυασμό υψηλών δογματικών ενατενήσεων και ειλικρινών αισθημάτων πένθους και χαράς. Με αυτά δοξάζεται η ανεξάντλητη υπομονή και η αγάπη του προς τον Θεού, προς τον άνθρωπο και η σωτήρια ταλαιπωρία του. Τονίζεται η φρίκη και η κατάπληξη ολόκληρης της δημιουργίας, του ουρανού και της γης ενώπιον του Κυρίου, ο οποίος απεβίωσε στον τάφο. Ακούγει το θρήνος της Θεοτόκου και εκείνων που τον απόθεσαν στον τάφο. Μια αναζωογονητική ακτίνα ελπίδας διαχέεται με την Ανάστασή του. Το συναξάρι της ημέρας αυτής αναφέρει ότι η Μεγάλη Εβδομάδα υπερβαίνει όλες τις ημέρες της Μεγάλης Σαρακοστής, αλλά και στη διάρκεια της ίδιας της Μεγάλης Εβδομάδας, μεγαλύτερη ημέρα θεωρείται το Μεγάλο και Άγιο Σάββατο. Και όπως κατά τη δημιουργία του κόσμου, αυτός δημιούργησε την 6η ημέρα τον άνθρωπο. Την 7η ημέρα αναπαύθηκε από όλες τις εργασίες του και την ευλόγησε. Έτσι και τώρα ο Κύριος, κατά την 6η ημέρα, αναμορφώνοντας την φθαρμένη από τις αμαρτίες ανθρώπινη φύση και αναγεννώντας την με τον ζωπιό σταυρό και θάνατο, την ημέρα αυτή αναπαύεται. Ο Χριστός, ο Λόγος του Θεού, κατέρχεται ένσαρκος στον τάφο και στον Άδη με την άφθαρτη και θεία ψυχή του.
Αλλά στον Άδη η ψυχή του Κυρίου δεν μπορούσε να αποκοπεί και με τον λυτρωτικό άθρο του σωτήρος αποδεκατίστηκε η εξουσία του θανάτου. Ο Χριστός κουβαλά από την κόλαση τις ψυχές των πιστών, οι οποίες μέχρι τη στιγμή αυτή παρέμεναν εκεί. Στο τέλος του όρθρου, του Μεγάλου Σαββάτου, υπό τον ήχο των καμπάνων και τη ψαλμοδία του Τρισαγίου, το σάβανο περιφέρεται με πομπή γύρω από τον ναό, μετά από το οποίο γεγονός το Σάββατο δεν μεταφέρεται στο βωμό, αλλά επιστρέφει στην θέση του στο μέσο του ναού. Εκεί παραμένει μέχρι αργά το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου. Σύμφωνα με την εκκλησιαστική παράδοση, το μοναστήρι ιδρύθηκε το 911 κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Βυζαντινού Αυτοκράτορα Λέοντα του Σιγματάφ, του Σοφού, από τις τρεις μοναχούς από την Οχρίδα της Βουλγαρίας, Μωυσή, Ααρών και Ιωάννη. Αναμέναμε ένα σημάδι από τον Κύριο, για να μάθουν σε ποιον Άγιο θα φερώσουν τη μονή. Στο ξύλο που ετοίμασαν για την εικονογραφία και το οποίο ήταν τοποθετημένο στον προναό, το πρωί εφ' αυτού φανερώθηκε η εικόνα του Αγίου Μεγαλομάρτυρου Αγιοργίου. Ταυτόχρονα, στο μοναστήρι του Φανουήλ στην Καπαδοκία, η αρχαία εικόνα του Μεγαλομάρτυρος μετατράπηκε σε κενό ξύλο. Στον καθηγούμενο της Μονής Φανουήλ φανερώθηκε στον ύπνο ο Άγιος Γεώργιος και είπε πως πηγαίνει στο Άγιον Όρος, στους μοναχούς οι οποίοι απευθύναν σε αυτόν τις προσευχές τους. Μόλις έμαθαν για τη φανέρωση της εικόνας, οι κάτοικοι και οι επισκέπτες του Αγίου Όρους ήρθαν να την προσκυνήσουν. Ένας από τους αξιωματούχους αποφάσισε να ελέγξει τη φρεσκάδα του χρώματος και άγγιξε το πρόσωπο του Αγίου Γεωργίου. Το δάχτυλο κόλλησε αμέσως και δεν μπόρεσαν με κανένα τρόπο να το απομακρύνουν. Αναγκάστηκαν να κόψουν ένα κομμάτι από το δάχτυλο, το οποίο μέχρι και σήμερα παραμένει πάνω στην εικόνα του Αγίου Γεωργίου. Αυτή η θαυματουργή εικόνα του Αγίου Μεγαλομάρτυρου Γεωργίου του Τροπεοφόρου βρίσκεται στον κύριο ναό της Μονής, στη δεξιά στήλη από τον βωμό. Η πρώτη γραπτή μνήα του μοναστηριού σημειώθηκε στο τυπικόν, τον χάρτη του Αγίου Όρους, που εκδόθηκε από τον Βυζαντινό Αυτοκράτορα Τσιμισκή το έτος 972. Σε αυτό, στην 20η θέση βρίσκεται η υπογραφή του ηγουμένου Γεωργίου της Μονής Ζωγράφου. Από τον 11ο αιώνα η Μονή Ζωγράφου αποτέλεσε ένα εθνικό βουλγαρικό μοναστήρι και ήδη διατηρούσε στενούς δεσμούς με τα βουλγαρικά εδάφη. Στα τέλη του Απριλίου του 1230 το μοναστήρι επισκέφτηκε και έκανε δωρεά ο Βούλγαρος βασιλιάς Ιωάννης Ασένης ο Δεύτερος, ο οποίος
Εκείνη την περίοδο ήταν προστάτης του Αγίου Όρους. Στα μέσα του 13ου αιώνα, η Ιερά Μονή Ζωγράφου είχε στην κατοχή της μια αγρικία στην πόλη της Ιερισσού και στη Θεσσαλονίκη. Ένα άλλο μετόχι της Παναγίας Κρανιώτισσας βρισκόταν στη Βουλγαρία, κοντά στον ποταμό Στριμώνα, και μεταμέρθηκε στο μοναστήρι από τον Βυζαντινό Αυτοκράτορα Ανδρώνικο τον Δεύτερον, τον Παλαιολόγο. Στην εποχή της Ένωσης της Εκκλησίας, το μοναστήρι καταστράφηκε σχεδόν μέχρι τα θεμέλια του. Στα χρόνια αυτά, 22 μοναχοί μαρτύρησαν στο μοναστήρι του Ζωγράφου που αντιτιθόταν στην Ένωση με τη Ρώμη. Κάηκαν ζωντανοί από τους Λατίνους απεσταλμένους του Αυτοκράτορα. Στο σημείο της πυρκαγιάς περισσώθηκε αυλαβής η εικόνα της Παναγίας ακαθίστου προαναγγελωμένη. Το 1873, στη μνήμη αυτών των γεγονότων, στην αυλή της Μονής ενεγέρθηκε αυτό το κενοτάφιο. Η επιγραφή του λέει ότι αυτοί οι αλήγιστοι ασκητές, πιστοί στις ορθόδοξες παραδόσεις και αντιτιθέμενοι προς την Εκκλησιαστική Ένωση, κάηκαν ζωντανοί στον πύργο της Μονής στις 10 Οκτωβρίου του 1276. Το 14ο αιώνα, η Ιερά Μονή Ζωγράφου άρχισε να επανακάμπτει χάρη στις δωρεές των Βυζαντινών Αυτοκρατόρων. Έτσι, το 1344, ο Ιωάννης ο Πέμπτος, ο Παλαιολόγος, αναγνώρισε για το μοναστήρι το δικαίωμα να κατέχει το χωριό Μαρμαρίου στον ποταμό Στριμώνα, και ο Αυτοκράτορας Ανδρώνικος ο Τέταρτος, ο Παλαιολόγος, τον Ιούλιο του 1378 για πρώτη φορά αποκάλεσε τη Μονή μοναστήρι του Βασιλείου μου και διασφάλισε για τη Μονή Ζωγράφου την κατοχή του μετοχείου του Χάνδακα. Την περίοδο της Οθωμανικής κατοχής, χάρη στην υποστήριξη των ηγεμόνων της Μολδαβίας, η Μονή Ζωγράφου συνέχισε να διαδραματίζει σημαντικό ρόλο ως θρησκευτικό και πολιτιστικό κέντρο. Έτσι, ο Μολδαβός άρχοντας Αλέξανδρος Τσέλμπουν προχωρούσε ετησίως 10.000 άσπρα στο μοναστήρι και από 1.000 άσπρα στους μοναχούς του. Και τον άρχοντα Στεφανά τον Τρίτο το Μέγα, οι μοναχοί της Μονής Ζωγράφου τον θεωρούν κτήτορα του μοναστηριού. Κατά τη διάρκεια της βασιλείας του, χορηγούσε ετησίως χρήματα για την αποκατάσταση του μοναστηριού. Έτσι, το 1475 έχτισε ένα πύργο στην Προβλήτα και το 1495 ανακαινίστηκαν τα τείχη της Μονής, τα κελιά και η τράπεζα από τις δωρεές που είχαν διατεθεί. Μετά το 1500, όταν οι υπότες της Ρόδου καταστρέφουν το μοναστήρι, ο Στέφανος ο Μέγας αποκατέστησε ολόκληρο το μοναστηρικό συγκρότημα και διέθεσε κεφάλαια για την αγιογράφηση του καθεδρικού ναού της Μονής, και ο γιος του, Μπογκδάν ο Τρίτος, ολοκλήρωσε την κατασκευή της Προβλήτας. Συνοδευόμενοι από τον ηγούμενο της Μονής Ζωγράφου, Αρχιμανδρίτη Αυρόσιο, κατευθυνόμαστε στο παρατηρητήριο για να δούμε τις μαρμάρινες πλάκες που εδώ και πολλούς αιώνες μαρτυρούν ότι ο Μολδαβός ηγέμονας Στέφανος ο Μέγας και ο γιος του Μπογκδάν οικοδόμησαν αυτόν τον πύργο. Τα επόμενα χρόνια οι ηγέμονες της Μολδαβίας συνέχισαν να βοηθούν το μοναστήρι. Έτσι, ο Πέτρου Ράρες αγόρασε για το μοναστήρι ένα μήλο στη Θεσσαλονίκη και η σύζυγός του Αλεξάνδρου Λεπουσνιάνου Ροξάνδρα το 1568 δώρισε 52.000 άσπρα στο μοναστήρι. Το 1651 ο Μολδαβός άρχοντας Βασίλειος Λούπου παραχώρησε στη Μονή Ζωγράφου το μοναστήρι του Ντόμπροβετς, κοντά στην πόλη του Ιασίου, και το 1698 ο άρχοντας ο Αντιόχ Καντεμίρ δώρισε στη Μονή Κυπριανού, που το 1861 διέθετε 50.000 εκτάρια γης και 16 χωριά. Η στήριξη του μοναστηριού από τους ηγέμονες της Μολδαβίας διήρκησε περισσότερο από 2 αιώνες και οι μοναχοί της Μονής Ζωγράφου διαφύλαξαν προσεκτικά τη μνήμη των Μολδαβών αρχόντων, των κτητόρων της Μονής, που στήριξαν οικονομικά το μοναστήρι κατά τα δύσκολα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και συνέβαλαν στην αποκατάσταση της Μονής. Έτσι, στον άρθικα του κυρίους ναού της Μονής διασώθηκαν τοιχογραφίες που απεικονίζουν τους Μολδαβούς άρχοντες Στέφανο το Μέγα, Αλέξανδρο Λεπουσνιάνο και Βασίλη Λούπου.
και δίπλα στην εικόνα του Στεφάνου του Μέγα η επιγραφή «Ο Στέφανος ο Βοεβόδας της Μολδαβίας, ο κτήτορας των μοναστηριών Ντόμπροβετς και του Κυπριάν, ο ανορθωτής αυτού του μοναστηριού». Από το τέλος του 16ου αιώνα η Μονή Ζωγράφου άρχισε να λαμβάνει βοήθεια από τους αυτοκράτορες και ιεράρχες της Εκκλησίας της Ρωσίας, γεγονός που συνέβαλε σε μεγάλο βαθμό στην οικονομική ευημερία της Μονής. Στο μοναστήρι σώζεται ένα έγγραφο με ημερομηνία 1583, υπογεγραμμένο από τον Τσάρο Ιβάν τον Τρομερό, σχετικά με την παροχή οικονομικής βοήθειας στους μοναχούς της Μονής, καθώς και τα επίσημα έγγραφα των Τσάρων Αλεξέη Μιχαήλοβιτς και Φιοντόρ Αλεξέγεβιτς Ρωμανόφ, σύμφωνα με τα οποία στους μοναχούς της Μονής Ζωγράφου παραχωρείται το δικαίωμα να μεταβαίνουν στη Ρωσία ανά 5 έτη με σκοπό την συγκέντρωση δωρεών. Το 1744 τη Μονή Ζωγράφου επισκέφθηκε ο Ρώσος ταξιδευτής, συγγραφέας και δημοσιογράφος Βασίλη Γκριγόρεβιτς Μπάρσκι. Ο ίδιος έγραψε «Η κύρια πέτρινη εκκλησία στο κέντρο της Μονής είναι όμορφα διαμορφωμένη. Το εσωτερικό είναι εικονογραφημένο, με παραβολές των Ευαγγελίων και εικόνες Αγίων, με λαμπάδες, κεριά και πολυελαίους όμορφα διακοσμημένοι. Το δάπεδο είναι καλυμμένο με μάρμαρο. Υπάρχουν 2 εικόνες του Αγίου Γεωργίου. Η μία έφτασε δια θαλάσσης και η άλλη απεικονίζεται σε ξύλο πριν από την κατασκευή της εκκλησίας. Αυτή η εικόνα ονομάζεται Ζωγράφου, δηλαδή έφα αυτού εικονογραφημένη, και το μοναστήρι που ανεγέρθη προς τιμήν της ονομάστηκε Ζωγράφου. Εκτός από αυτήν την κυρία εκκλησία έχουν όμορφη δομή και εικονογραφία. Επίσης, μια όμορφη τράπεζα φιλοτεχνημένη με εικόνες Αγίων. Έξω από την εκκλησία δεσπόζει ένα πέτρινο παρεκκλήσι με μια μαρμάρινη φιάλη στη μέση όπου τελείται ο αγιασμός. Το μοναστήρι αυτό βρίσκεται στη δυτική πλευρά του βουνού και εκεί κατοικούν οι Βούλγαροι και όχι οι Έλληνες, ενώ τα άσματα και οι αναγνώσεις των ιερών κειμένων τελούνται στα βουλγαρικά. Εκεί έμεινα 2 ημέρες και κατόπιν πήγα σε άλλο μοναστήρι. Τα μέσα του 19ου αιώνα η Μονή Ζωγράφου έγινε ένα από τα πλουσιότερα μοναστήρια του Αγίου Όρους. Το γεγονός αυτό ενέπνευσε τους αδελφούς να εγκαθιδρύσουν στο μοναστήρι ένα κοινοβιακό καταστατικό και το 1850 με το διάταγμα του Οικουμενικού Πατριάρχη Ανθίμου του Τετάρτου η Μονή Ζωγράφου έγινε κοινοβιακή. Ανάμεσα στον 18ο και τον 19ο αιώνα η Μονή Ζωγράφου μετατρέπεται σε ένα από τα κέντρα της βουλγαρικής εθνικής αναγέννησης. Εδώ ακριβώς ήταν που το 1762 ο αρχιμανδρίτης Παΐσιος Χιλανδαρινός ολοκλήρωσε τη συγγραφή του περίφημου «Σλαβοβουλγάρικη Ιστορία», ένα αντίτυπο της οποίας φυλάσσεται στην βιβλιοθήκη του μοναστηριού. Η πατριωτική του δραστηριότητα μετέδωσε τους καρπούς της στην εκκλησιαστική εκπαίδευση των Βουλγάρων και στη διαμόρφωση της εθνικής τους ταυτότητας. История на Болгарии. История Болгарии, да? Да. Вот. Такой шрифт. Маленький. Как? Στα τέλη του 19ου αιώνα σημειώθηκαν σημαντικές αλλαγές στη ζωή του μοναστηριού σε σχέση με τις νέες πολιτικές και εδαφικές αλλαγές στα Βαλκάνια. Τα κτήματα που άνοικαν στη Μονή Ζωγράφου κατά μήκος του ποταμού Στριμώνα χάθηκαν και μεταξύ 1916 και 1933 η Μονή έχασε την πιο κερδοφόρα αγρικία στη Μολδαβία, το μοναστήρι του Κυπριανού και την σκήτη Κόντριτσα, που βρίσκονται 30 χιλιόμετρα δυτικά της σημερινής πρωτεύουσας της Μολδαβίας, το Κισινάου. Και οι 2 παγκόσμιοι πόλεμοι επιδίνωσαν περαιτέρω την ήδη δύσκολη οικονομική κατάσταση της Μονής. Σε αυτά τα δύσκολα χρόνια για το μοναστήρι καταγράφεται μείωση της μοναστικής αδελφότητας του μοναστηριού. Έτσι, αν το 1903 αριθμούσε 170 μοναχούς, το 1945 υπήρχαν περίπου 50 και το 1956 μόνο 30. Μέχρι το 1975 η Μονή Ζωγράφου ήταν σχεδόν ερειπωμένη και σε αυτήν
κατοικοέδρευαν μόνο 10 ανήμποροι γέροντες. Το 1981 στην αδελφότητα του μοναστηριού έγινε δεκτός ο σημερινός ηγούμενος της Μονής Ζωγράφου, Αρχιμανδρίτης Αυρώσιος, και στις 6 Μαΐου 1997 η μοναστική συνέλευση τον εξέλεξε ηγούμενο της Μονής. Η νέα εποχή στην πνευματική και οικονομική ανάπτυξη της Μονής συνδέεται με το όνομά του. Τα τελευταία χρόνια οικοδομήθηκε νέο αρχονταρίκι. Ο δρόμος που οδηγεί στο μοναστήρι έχει αποκατασταθεί και έχει ανακατασκευαστεί η βόρεια και δυτική πτέρυγα του μοναστηριού. Η σύγχρονη όψη της Μονής προσδιορίζεται κυρίως από τα κτίρια του 19ου αιώνα, μολονότι σώζονται και παλαιότερα κτίσματα. Ο πύργος που χτίστηκε το 1517, τμήμα του νοτίου τοίχου που χτίστηκε το 1716, τα κτίσματα με τις γραφικές πολυεπίπεδες στοές των μπαλκονιών χρονολογούνται στα μέσα του 18ου αιώνα. Στο κέντρο της ευρύχωρης αυλής του μοναστηριού, υπό τη σκιά 2 κυπαρισιών, βρίσκεται ένα παρεκκλήσι στο όνομα της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, το οποίο είναι χτισμένο το 1764. Σε αυτό διασώζεται η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας του Ακαθίστου και δίπλα στο παρεκκλήσι υψώνεται η φιάλη του αγιασμού, κτισμένη από λευκό μάρμαρο. Στεγάζεται με θόλο που στηρίζεται από 8 πεσοκολόνες. Ο κεντρικός ναός του μοναστηριού αναγέρθηκε το 1801, σύμφωνα με τις παραδόσεις της Βυζαντινής αρχιτεκτονικής που είναι χαρακτηριστικές για την Αθωνική Χερσόνησο και είναι αφιερωμένος στον Άγιο Γεώργιο τον Μεγαλομάρτυρα και Τροπεοφόρο. Αργότερα, το 1817, κοσμήθηκε με τοιχογραφίες. Εδώ, τον καθεδρικό ναό του μοναστηριού μπροστά από το τέμπλο, οι μοναχοί της Μονής Ζωγράφου διαφυλάσσουν με περίσσια ευλάβεια τα λείψανα πολλών Αγίων. Συνοδευόμενοι από τον Αρχιμανδρίτη της Μονής Ζωγράφου, Αμβρόσιο, κατευθυνόμαστε προς τον καθεδρικό ναό του μοναστηριού του Αγίου Γεωργίου για να προσκυνήσουμε τα ιερά κοιμήλια που διασώζονται στο μοναστήρι. Ο ηγούμενος Αυρόσιος αναφέρει ότι αυτές οι σκαλιστές ξύλινες πόρτες φιλοτεχνήθηκαν από τον ιερομόναχο Ιερώνυμο το 1834. Στο μοναστήρι διασώζονται τα λείψανα πολλών Αγίων. Ανάμεσα στα ιερά λείψανα υπάρχουν τεμάχια των λειψάνων της Αποστόλου Μαρίας της Μαγδαληνής, του Αγίου Μεγαλομάρτυρα Παντελεήμονα, του Αγίου Ιωάννου του Ελεήμονος, καθώς επίσης και ένα τμήμα του ζωοδόχου ξύλου του Σταυρού του Κυρίου. Εδώ, στο καθολικό της Μονής διασώζονται 3 θαυματουργές εικόνες του Αγίου Γεωργίου, του Μεγαλομάρτυρα και Τροπεοφόρου. Είναι διακοσμημένες με πολύτιμα άμφια, φιλοτεχνημένα από Ρώσους τεχνίτες από την Αγία Πετρούπολη. Μία εξ αυτών, η θαυματουργική εικόνα του Αγίου Γεωργίου Φανουήλ, βρίσκεται στο προσκυνητάρι στη δεξιά στήλη και μνημονεύει τις εποχές των πρώτων κτητόρων της Μονής. Θεωρείται σύμφωνα με την παράδοση ότι είναι αχυροποίητη. Μια άλλη θαυματουργική εικόνα του Αγίου Γεωργίου ονομάζεται Μολδάβικη. Η εικόνα δωρήθηκε στη Μονή από τον ηγέμονα της Μολδαβίας Στέφανο το Μέγα το 1495.
Οι μοναχοί δεν γνωρίζουν όλα τα θαύματά της. Είναι γνωστό μόνο ότι ο βοηβόδας Στέφανος ο Μέγας προσευχήθηκε σε αυτήν την εικόνα, όπως τα έκανε μπροστά σε μια θαυματουργή εικόνα, και με αυτή συνδέεται ο θρύλος για τη μάχη του Ποντούλ Ινάλτ. Μην μπορώντας να αντέξει την πίεση των εχθρών, ο Στέφανος αποφάσισε να δραπετεύσει στο φρούριο, αλλά η μητέρα του δεν άνοιξε τις πύλες του φρουρίου. Την ίδια νύχτα ο Στέφανος είδε ένα όραμα. Ο Άγιος Γεώργιος τον επισκέφθηκε και του είπε να πορευθεί άφοβα κατά των εχθρών του χριστιανισμού. Αυτήν την εικόνα ο στρατός της Μολδαβίας έπρεπε να φέρει μπροστά. Στο όραμα, ο Άγιος Γεώργιος διέταξε τον Στέφανο μετά την νίκη να αποκαταστήσει τη μονή ζωγράφου στο Άγιον Όρος και να στείλει εκεί αυτήν την εικόνα. Ο Μολδαβικός στρατός νίκησε τους Τούρκους. Ο Στέφανος έστειλε την εικόνα του Αγίου Γεωργίου στη μονή ζωγράφου και διέταξε να αναπαλαιωθεί το μοναστήρι από τη βάση του. Μια άλλη θαυματουργή εικόνα του Αγίου Γεωργίου, που ονομάζεται Αραβική, βρίσκεται μπροστά από το βωμό στην αριστερή στήλη και με αυτήν συνδέεται ο ακόροφος θρύλος. Οι μοναχοί της Μονής Βατοπεδίου αντίκρισαν κοντά στην προβλήτα μια ευμέγεθη εικόνα που έπλεε ανάμεσα στα κύματα. Πήραν τις βάρκες, αλλά δεν μπόρεσαν να την πιάσουν. Η εικόνα ξεβράστηκε στην ακτή, όπου στέκονταν οι μοναχοί της Μονής Ζωγράφου και την έπιασαν με ευκολία. Για να επιλύσει τη δαμάχη, αναφορικά με το που άνοιγε η εικόνα, στη Μονή Ζωγράφου ή Βατοπεδίου, η εικόνα τοποθετήθηκε στη ράχη ενός νεαρού γαϊδάρου, τον άφησαν να περιπλανηθεί με το θέλημα του Θεού. 3 μέρες αργότερα βρέθηκε σε ένα λόφο κοντά στη Μονή Ζωγράφου και έτσι η εικόνα παρέμεινε στην Ιερά Μονή Ζωγράφου. Μετά από πολλά χρόνια, ο Άγιος Γεώργιος, αφού φανερώθηκε στον ηγούμενο της Μονής, την ώρα του ύπνου, ζήτησε να κατασκευαστεί εκκλησία στο λόφο που βρέθηκε η εικόνα. Κάθε χρόνο, την ημέρα που εορτάζεται ο Άγιος Μεγαλομάρτης Γεώργιος ο Τροπεοφόρος, οι μοναχοί της Μονής Ζωγράφου με αυτή τη θαυματουργή εικόνα τελούνε περιφορά. Σήμερα, στις εορταστικές εκδηλώσεις προς τιμήν του Αγίου Γεωργίου του Μεγαλομάρτυρα και Τροπεοφόρου, έλαβε μέρος ο Επίσκοπος της Βουλγαρικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, Μητροπολίτης Γαβρίλ Κουλόβετς. Οι θρησκευτικές πομπές είναι μια βυζαντινή παράδοση που έφτασε σε εμάς από τους πρώτους αιώνες του χριστιανισμού. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία ήθιστε να διεξάγονται επίσημες πομπές με σημαίες και εικόνες, των οποίων συνήθως προγορεύεται ο Σταυρός. Οι πομπές αυτές ονομάστηκαν λιτανίες.
чудо страшно, недоумеваю же зело і поклоняюся Богу приємшему плот і кров. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущего гробе живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущего гробе живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущего гробе живот дарував. Воскрес Ісус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечний, велию милость. Прости, услышим святаго Евангелия. Мир на всички. Στην εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Μεγαλομάρτυρα και Τροπεοφόρου, που χτίστηκε προς τιμή της ανακάλυψης της θαυματουργικής εικόνας, οι μοναχοί και οι προσκεκλημένοι της Μονής τέλεσαν προσευχή, στην οποία έλαβε μέρος και ο Μητροπολίτης του Λόβετς, Γαβρίλ. Да любите един други го, ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхне от света, светът щеше да люби своето, а понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помнете словото, що ви казах, аз няма слуга по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви сторят заради моето име, защото не знаят оногова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не щяха да имат, а сега нямат извинение за греха си. Който мене мрази, мрази и отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат, а сега и видяха, и намразиха и мене и отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото, писано в закона им, че ме намразиха без вина. А кога дойде утешителът, когото аз ще ви пратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелствува за мене, а и вие ще свидетелствувате, понеже отначало сте с мене. Това ви казах, за да се не съблазните, ще ви изгонят от синагогите, настъпва дори време, когато всякой, който ви убие, ще мисли, че принася богослужба. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Έτσι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ευλαβών προσκυνητών της Αγίας Μονής Ταύτης και πάντων των πατέρων και αδελφών ημών, των ενασκουμένων εν το Άγιον ημόρι τούτο. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Το σκευοφυλάκιο της Μονής. Εδώ οι μοναχοί της Μονής Ζωγράφου διαφυλάσσουν με ευλάβεια τις εκκλησιαστικές αξίες, καθώς και τις αναρρύθμιτες δωρεές των κτητόρων του μοναστηριού. Μεταξύ αυτών των ανεκτήμητων δημιουργιών συγκαταλέγεται η στρατιωτική σημαία του βοεβόδα της Μολδαβίας του Στεφάνου του Μέγα. Стефан Челмари, его боевое знамя. Он подарил его Заграфу перед смертью. Ο Στέφανος ο Μέγας δώρισε στη Μονή Ζωγράφου 2 σημαίες, μία εκ των οποίων εξαφανίστηκε από το μοναστήρι κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σήμερα φυλάσσεται στο Βουκουρέστι, στο Μουσείο Ιστορίας της Ρουμανίας. Σχετικά με το βαθμό ανησυχίας των μοναχών για την απώλεια της σημαίας μαρτυράει το γεγονός ότι ένα ανέκφραστο γκρίζο αντίγραφό της όλα αυτά τα χρόνια εξακολουθούσε να κυματίζει στην παλαιά θέση. Ένα αντίγραφο της σημαίας που φιλοτέχνησαν σύγχρονοι Μολδαβοί τεχνίτες έγινε δεκτό από τον ηγούμενο της Μονής Ζωγράφου Αμβρόσιο. То Евангелие от нашей... този цар Борис III, а не покръстител. Тежко, 35 килограм. Старый. Старый. Ну, сколько лет уже это? Много. Монастырь от 1100 години. 1100 лет. Εδώ επίσης διαφυλάσσονται πολύτιμα εκκλησιαστικά σκεύη και πλούσια κεντυμένα άμφια δημιουργήματα μιας λεπτεπίλεπτης χειροτεχνίας. Στο μοναστήρι διασώθηκε επιτάφιος κεντυμένος με χρυσό και σημαίνιο νήμα, δώρο του Μολδαβού άρχοντα Βασιλείου Λούπου. Συνοδευόμενοι από τον πατέρα Αμβρόσιο και τον γέροντα Παχώμιο, πηγαίνουμε στην βιβλιοθήκη της Μονής.
Κανείς προηγουμένως δεν έχει κάνει γυρίσματα εδώ και ο γέροντας Παχώμιος για πολλά χρόνια ήταν ο θεματοφύλακας αυτού του ασύλληπτης αξίας πλούτου. Εδώ, στη βιβλιοθήκη της Μονής αριθμούνται περισσότερα από 8.000 τυπωμένα βιβλία, καθώς και 162 ελληνικά και 388 σλαβικά χειρόγραφα, 26 από τα οποία είναι γραμμένα σε περγαμηνή. Στα ανακατασκευασμένα υπόγεια του μοναστηριού φυλάσσεται κρασί που έχει φτιαχτεί με τα χέρια των μοναχών της Ιεράς Μονής Ζωγράφου. Мы с вами здесь 10 лет назад были и тоже так же угощали вы нас. Ну все заново, все красиво сделали. Тогда было темно, больше темно было. Да. Сейчас Было темно. да. Это почистили. Все, и сделали воду, канализацию, Все сделали. электрика, пустую. Ну, может быть, когда-нибудь в Молдавию приедете? Молдавия. Молдавию. Молдавия тоже есть вина. Да. Они принесли у нас одна маленькая, это 100 литров, она была 50 литров, когда президент хотел приехать, потом нас на другой день принесли 50 литров Когор. вино. Вино сладкое. Когор. Я не с Молдавии, я с Украины. С Украины, С Сережа. Киева. Украина, там, где проблема есть. Да. Там война сейчас. Не нужно война да будет, да. Мы Разбираться понимаем. с мир, с любовь, что в Евангелии, как кажет Господь, те, кто веруют в меня, да будет одно. Мир вам, как он сказал, и приел и церковь, и священники сколько раз в церкви говорят мир вам. Насилие не можно сделать христианин или той. Нужно мир. Смирение. Да. И да молятся, там да молятся усердно, так. Не нужно убивать, не нужно ужесточаться. Но не нужно отступить от православной веры. Да пазит вера и от зла не делать. В Украине в Лавре были, в Киеве? Был в Киево-Печерской лавре. Я родился в Грузии, Да, в Грузии. Где родился? в Тбилиси. Тбилиси? Да. Столица. Да. Там есть одна река мутная. Кура. Да. А очень много храмов там, старые, Есть, 4 да, век, 7 век. Да, ну хорошо. Я молился, Станина да устует меня, да будет в Грузии, она помогала мне, и вот 3 раза я был, 3 раза я молился, матерь, Сатанина, да помогает меня, и она помогала. Важно, человек да не грешит. Или главное, не грешит. Это самое главное. Это не мое доме. Я, когда был маленький, я получил откровение такое. Главное, не грешит. Что рано или поздно человек умрет. Это придет. Это
закон. Но когда не грешит, когда старается, когда кается, он спасется. А когда можно и 100 лет жить, и 120, до 120 можно. И как грешит, то потом мучится вечно. Такой начальник на НАТО сказал, что проблем есть Россия и православная вера. Ага. Что Россия большая и держит на православная вера. Дуи маленькие по лесу можно смачкать, но Россия не может. Не может. И так он сказал, что проблем Россия и православная вера. Да, но это трудно сделать. Что раньше были против России много людей, то Наполеон был, после Гитлер был, другие разные пропали. Что когда в правый путь Господь засчитает. И такая, но нужно какая православная вера да живет по православной, а не да отступает на разные современные нравы, плохие и такие. А Святый Серафим сказал, вот православная вера ни налево, ни надесно. Только правильно. Правильно, твердо. Ну, спасибо вам. Главное, не грешит. Да. Понимали? Да, спасибо большое. Поздравляю. Много лет. Много лет. На много лет. Много лет вам Много и лет. Много вашей лет вам. обители. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.